Όχι, πες, δεν είναι καλή πρόταση. Για τον Τρικό Πόλεμο και το Χελάκι. Βέβαια. Εντάξει, νομίζω το έχει παραξηλώσει πλέον. Γιατί? Νομίζω το έχει παραξηλώσει. Δεν είναι τόσο. Είπαμε, πρόλαβε τον Πελοποννησιακό πόλεμο. Μέχρι εκεί πήγε πάρα πολύ πίσω. Εντάξει. Okay. Να πω ότι υπάρχει μια δόση υπερβολής. Πού γυρνάει σήμερα το αγόρι? Τα αγόρι χωράει σε ένα στούντιο. Μπορεί να κρατήσει ένα στούντιο το Χελάκι. Είναι μεγαλύσιος? Όχι, εδώ Δανάη είναι, αλλά είναι... Μάλιστα. Τι κάνετε? Οπότε θα μιλήσω με τον Γιώργο τον Κοκαλίδη για Champions League, παιδιά. Οπότε δυναμώστε πάρα πολύ γιατί δεν χάνετε αυτό. Και εγώ έλεγα ότι θα μου πεις για τα προγνωστικά για το Πασόκ, αλλά είμαι έτοιμος να μιλήσουμε για Champions League. Θέλω να μου σχολιάσεις τον Dortmund Celtic 7-1. Αυτό είναι μου σπάσει τα νεύρα, να ξέρεις. Πάνω που είπα ότι μια ομάδα τη στηρίζω για άλλους λόγους, βεβαίως, φάγαμε 7 ρε φίλε. Δηλαδή είναι ντροπή, έτσι. Η Celtic. Ναι. Είναι λίγο αστεία περίπτωση. Πρέπει να πανηγύριζε η Ελισάβετ, έτσι. Ναι. Από εκεί που είναι. Δεν ήταν πολύ καλή βραδιά πάντως τόσο θεματική. Δηλαδή, βάλανε γκολ λίγες ομάδες, μπήκαν έξω από 30. Πολλά γκολ όμως. Ουσιαστικά έχουν μπει 5 από την Μπαρσελόνα που παίζει με τη Young Boys, 7 από την Dortmund που παίζει με τη Celtic, 4 από την Ίντερ και 4 από τη City. Ναι. Οι άλλες δεν ψιλοβρέπουν ποτέ. Όντως το καλύτερο παιχνίδι ήταν το Eindhoven Sporting, που σας το έλεγα από χθες. Πολύ ωραίο παιχνίδι που μπήκανε μόνο 2. Και πολύ τακτική ήταν στο Leverkusen Milan. Θύμισε παλιά. Leverkusen κάθε αγώνα δυναμώνει, γιγαντώνεται. Γιγαντώνεται. Arsenal Παρί δεν πολύ είδα. Βασικά τα είδα, πρόλαβα γύρω στα σπίτια από τις 10 και μετά ότι πρόλαβα, γιατί είχα πάει. Σας προσχέθηκα να κουβεντιάσουμε λίγο και εδώ σίγουρα θα μετέχεις, για θα τρολάρω. Θα πάει χθες την παρουσίαση της σειράς ντοκιμαντέρ που θα βγάλει ο Αλέξης Παπαχελάς για το Sky. Ναι. Για τη σκοτεινή δεκαετία, η οποία είναι όντως μια σκοτεινή δεκαετία, από το 1964 μέχρι το 1974. Ουσιαστικά, γιατί αρκετοί το έχουμε συζητήσει, είστε και λάθη των βιβλίων, ο Παπαχελάς έγραψε 2 βιβλία. Πριν από 25 χρόνια το βιασμό της ελληνικής δημοκρατίας, το πώς η χώρα οδηγήθηκε στη Χούντα, με πολύ αποκαλυπτικά τηλεγραφήματα και ρεπορτάζ από Αμερική και για το ρόλο του Παπαδόπουλου πρώτης Χούντας, και ένα πέρυσι, το σκοτεινό δωμάτιο, που ουσιαστικά είναι το πώς έπεσε η Κύπρος. Ναι. Και όλες αυτές τις προφήσεις που έγιναν. Όλο αυτό λοιπόν οπτικοποιήθηκε και δεν σου κρύβω ότι είναι τις λίγες στιγμές στη ζωή μας, Γιώργο, που αισθάνεσαι περήφανος που είσαι δημοσιογράφος, βλέποντας έναν συνάδελφο, εντάξει, είναι διευθυντής εφημερίδας κλπ. Αλλά δεν πρέπει να είναι συνάδελφος και δεν πρέπει να είναι ρεπόρτερ ο Παπαχελάς. Κυρίως ρεπόρτερ, έτσι. Παραμένει ρεπόρτερ, γι' αυτό εμένα με εξητάρει. Μπορεί να διαφωνώ μαζί του σε πολλά. Ο οποίος δημιούργησε ντοκιμαντέρ έχοντας κρατήσει δικό του υλικό. Είδαμε το πρώτο επεισόδιο, το οποίο θα παίξει στις 14 Οκτωβρίου. Εκπληκτικό, δηλαδή πρέπει να είναι όλη η εκπληκτική και πολύ ωραία, έτσι, τα γυρίσματα κτλ. Δεν είναι μόνο λοιπόν η ιστορία, είναι και οι μαρτυρίες. Ναι. Το πρόβλημα λοιπόν, όταν γυρίζει, παρουσιάζει ένα τέτοιο ντοκιμαντέρ το 2024, ποιο είναι? Ότι δεν ζουνε. Ναι. Έλα μου όμως, που από τους 15 που μίλησαν στο πρώτο επεισόδιο, μικρό θα σας κάνω, μίλησαν και 12, μίλησαν. Φιλοξενήθηκαν δηλώσεις παλιότερα προφανώς, 12 ατόμων που δεν ζουν σήμερα. Ναι. Του Ανδρέα, του Μπαμπά Μητσοτάκη, του Γλίξπουργκ και όλους αυτούς τους πρωταγωνιστές. Είναι κάτι που μας ακούν και νέοι, ποιος ασχολείται με αυτό. Να κάτσετε να το δείτε. Είναι η δεκαετία που διαμόρφωσε την ιστορία της χώρας μέχρι σήμερα και δεν έχουμε συνέλθει ακόμα. Για πάρα πολλά. Με πολύ αποκαλυπτικό ρεπορτάζ ήδη από το πρώτο επεισόδιο και δεν σου κρύβω ότι ενθουσιάστηκα. Ναι. Απ' τη μία. Απ' την άλλη, και αυτό να το πούμε, να τους κράσουμε όταν παίζει τα κανάλια και όλα τα μέσα, αλλά να τους λέμε και το μπράβο να κάνουν το σωστό. Ο Sky βγάζει μέσα ένα ντοκιμαντέρ που δεν πρόκειται να βγάλει κέρδος. Γι' αυτό και θα καθιερώσει, αυτό μπορώ να σας το πω, είναι 6 επεισόδια, άρα για 6 Δευτέρες στις 9 η ώρα από 14 Οκτωβρίου και μετά, για 6 Δευτέρες θα δούμε το ντοκιμαντέρ και κατόπιν θα συνεχιστούν και άλλα ντοκιμαντέρ. Λεπτομέρειες δεν μας δώσανε, δεν μάθαμε, αλλά είναι καλό και επειδή έχουν λείψει αυτές οι εκπομπές έρευνας πλέον από την ελληνική τηλεόραση, ειδικά σε ό,τι έχει να κάνει με την ιστορία. Δηλαδή το μοναδικό που υπάρχει που έχει μείνει είναι η μηχανή του χρόνου που είναι στην Κοσμοτέ TV ακόμα, έτσι. Και η τελευταία που είδα και μ' άρεσε ως ντοκιμαντέρ δεν έχει να κάνει σχέση με ιστορία, ήταν για τα Τέμπη. Και για τα Τέμπη, ναι. Το οποίο τώρα παίζεται στο Netflix, για όσους δεν το είδανε. Δεν πολύ τρελάθηκα. Κοίταξε, είχε λίγο πιο έντονα, αλλά παιδί μου, είχε το στοιχείο της έρευνας, έτσι. Αλλά, οκ, εντάξει, ένα στοιχείο το είχε. Είχε λίγο έντονο. Εγώ το συστήνω, έχοντας δει μια ώρα το πρώτο επεισόδιο, να το δείτε. Είναι όλη η ιστορία το πώς έπεσε ο Καραμανλής στο 64 που έχασε 52%, το πώς ρίξανε το γέρο της Δημοκρατίας, τον Παπαδρέου, το πώς πολεμούσαν τον Ανδρέα. Θα σας κάνω έτσι και μια παρασκηνιακά που να χελάξει αυτά τα καλύτερα χάνει.
Ρώτησα τον Παπαχελά σε κάποια φάση, γιατί προφανώς όταν παίρνουν οι παππούδες, ένας οποιοδήποτε παππούς λέει μια ιστορία και δεν ζουν άλλοι για να το διαψεύσουν, να τον επιβεβαιώσουν, καταλαβαίνεις ότι η ιστορία λίγο την αλλάζει. Ναι. Οποιοδήποτε κάνει διηγήσει. Έτσι κι αλλιώς η ιστορία πάντα γράφεται από τους νικητές. Λοιπόν, και επειδή την χάνει για τα συγκεκριμένα χρόνια να έχω διαβάσει αρκετά και να έχω δει αρκετά, ρωτάω τον Παπαχελά, ποιος από όσους έχουν μιλήσει στην εκπομπή έχει πει τα περισσότερα ψέματα. Ήμουν βέβαιος ότι θα πει ο Γκλίξπουργκ, γιατί ο Γκλίξπουργκ λέει τα περισσότερα, και όμως διαψεύστηκα και είναι ο Μητσοτάκης. Ναι. Ο Μητσοτάκης έφτασε 90 τόσο, είχαν φύγει όλοι, μόνο ο Γκλίξπουργκ είχε μείνει, αλλά είχε κάψει κέφαλο, δεν μπορούσε να μιλήσει τα τελευταία χρόνια. Οπότε είχε μείνει μόνο ο Μητσοτάκης για να παρουσιάζει την ιστορία και τα δικά του. Τη δική του ιστορία. Με τη δική του ιστορία. Να προσπαθεί δηλαδή να καθαγιάσει την ιστορία της αποστασίας. Ξέρεις, λένε πως όταν μέχρι να μάθει το Λιοντάρι να γράφει, ο κυνήγος θα γράφει την ιστορία της σχέσης τους. Αυτό είναι μεγάλη αλήθεια. Πάντως είναι μια περίοδος η οποία πραγματικά αξίζει να κάτσει να το δει κανείς για να καταλάβει πως μια χώρα η οποία πάνω που πατούσε καλά στα πόδια της, σχετικά καλά, γιατί μιλάμε για τη δεκαετία του 50 και του παρακράτους, πήγε 30 χρόνια πίσω, μπορεί να λέω και λίγα. Γιατί μας οδηγήσανε στη Χούντα συγκεκριμένα πράγματα. Στις ειδήσεις της ημέρας, αλλάζω θέμα που μου έχουν κάνει εντύπωση, είναι η πρώτη δημόσια επανεμφάνιση του Σουμάχερ, δημόσια όχι και τόσο. Ναι, δεν είδαμε φωτογραφία πουθενά. Απαγορεύτηκαν, τους πήραν τα κινητά στην είσοδο. Ναι, καλά κάνουν. Ναι, εντάξει, γιατί φαντάζομαι ότι δεν θα είναι σε κατάσταση που να... και εν πάση περιπτώσει δεν θέλει και η οικογένεια να βγάλουν κάποια χρήματα στην πλάτη τους. Αλλά το ότι πήγε στο γάμο της κόρης του, όπως και να πήγε, φαντάζομαι ότι είναι ένα στοιχείο. Ότι... Ήταν ένα στοιχείο, ναι. Από εκεί και πέρα, στην επικαιρότητα επικρατεί η κλήρωση του κυπέλου. Έχω ξεφράσει το μπάσκετ. Ήταν παγωμένα τα μπαλάκια, δεν ξέρω τι έγινε. Δεν ξέρω αν το έχεις αναφέρει, Γιώργο. Τίποτα. Καταρχήν έχουμε πει πολλά για την κλήρωση, αλλά να σου πω κάτι σε αντίθεση με το μπάσκετ. Ναι. Εδώ γίνονται τα ντέρμπι νωρίς. Εμείς στο μπάσκετ το φτάνουμε. Υπάρχει άλλο πρόβλημα. Θα το πούμε μπροστά μας. Αυτή τη στιγμή, έτσι όπως πάει, ένας εκ των Παναθηναϊκού Ολυμπιακού ΑΕΚ Ριπάου, ένας του Big Five θα είναι στο τελικό. Ναι. Και θα παίξει με τις αίρες, με τον Πανιόνιο, με τον Όπι, με τον Βόλο, με τον. Δεν ξέρω ποιον άλλον. Για την Κηφισιά, με τη Ζάγκεβο, Παναχαϊκή κάποιον να το πει. Κάρα Παναριακά, χάσαμε τη ευκαιρία, πήγαμε τελικό. Να έξω από τη Ζάγκεβο. Λοιπόν, δεν περνάνε όσο γνωστό. Το τελευταίο χρόνο έχει καταργηθεί. Αν χάσει το κύπελο, δεν βγαίνει στο φινάλε στην Ευρώπη. Ναι. Συνεπώς, δεν υπάρχει ένας μικρός φόβος μήπως δεν έχει νόημα το να διεξαχθούν τα πλοία. Γιατί θυμίζω ότι τα πλοία είναι 1-4 και 5-8. Ναι. Βγάζουμε 5 ομάδες. Δεν θα πρέπει να βγει πρωταθλητής, ρε όμορφε. Extreme men, αλλά μπορεί να συμβεί. Δεν θα πρέπει να βγει πρωταθλητής. Άλλο λέω. Ας πούμε. Ναι, λέω ότι θα έχει ενδιαφέρον γιατί θα υπάρχει το ενδιαφέρον για τον πρωταθλητή. Δεν θα έχει ενδιαφέρον για την Ευρώπη, λες. Παίρνει το κύπελο ο Παναθηναϊκός και τερματίζει έδρομος. Ναι. Άρα τα πλοία 5-8 τι νόημα. Α, μπράβο. Πας εκεί. Ναι. Ναι. Καταλαβαίνεις, είναι προβληματάκι αυτό. Εντάξει. Από την άλλη μεριά θα σου πω στον αντίποδο ότι έχουμε αγώνες παραπάνω από έναν που θα είναι φωτιά. Διπλή αγώνες δε. Καλά, γενικώς ναι, και είναι και πάρα πολλά τα παιχνίδια φέτος. Βάζει με την Ευρώπη, παίζει και τα λοιπά. Δεν είναι και το καλύτερο δυνατό. Ναι. Εμένα δεν μ' αρέσει, δεν θέλω να έχει τόσο μεγάλο συγκεκριμένο. Εντάξει. Άγανουμε, φίλε, κύπελο είναι. Αυτά. Μπασκετάκι τι έχουμε, έτοιμες οι ομάδες μας ή... Έτοιμες θέλουν καιρό. Σε κάνα μήνα. Ο Ολυμπιακός και ο Παναθηναϊκός έχουν τις αποσίες τους. Παίρνουμε διπλό στο στη Φενέρ την Παρασκευή. Ζώρικο, αλλά όχι απίθανο. Από την άλλη πλευρά θεωρώ ότι πρέπει να είναι δεδομένο το διπλό στο Βερολίνο, έτσι, γιατί διαφορετικά θα έχουμε ζητήματα. Ναι, εντάξει, δεν το συζητάμε. Και με μισό καλάθι είπαμε. Εγώ, Νίκο μου... Οι ομάδες μας το παίρνουν έστω και με μισό καλάθι. Εγώ, Νίκο μου, αυτά τα παιχνίδια συγχαίρομαι. Γιατί κάνεις μια κοτσουκελά και άντε βγάλτηνα. Ενώ και να χάσει από τη Φενέρ, όποιος και από τους δύο, οκ. Ναι. Επίσης κερδίζεις τη Φενέρ, είσαι σούπερ. Κερδίζεις την Άλμπα και στο Λονδίνο βρέχει. Ναι. Γι' αυτό λέω ότι αυτά τα παιχνίδια εγώ τα συγχαίρομαι με την έννοια ότι
ρε παιδί μου, χάνεις πολλά και δεν κερδίζεις τίποτα. Εντάξει, ακόμα και να κερδίσεις, μπορεί να συζητάς για το αν κέρδισα με 10, με 5, με 2, με 18 ή αν έπαιξα καλά ή πόσους έφαγε. Δηλαδή μπαίνεις σε μια... είναι παιχνίδια που σε βάζουν σε εσωστρέφεια, δεν έχουν να σου προσφέρουν τίποτα. Ενώ κερδίζεις τη Φενέρ με μισό πόντο και να έχεις κάνει όλες τις βλακίες της γης μαζί. Ναι. Γυρίσεις χαρούμενος. Ποια θα είναι η έκπληξη φέτος? Εγώ νομίζω μία από τις δύο σερβικές. Έχουν ενισχυθεί τόσο, Έχει αποδυναμωθεί η Μπαρτσελώνα. Δεν είναι καλά η Ρεάλ. Η ΕΦΕΣ νομίζω ότι είναι... Έχεις αφήξεις. Τη Μονακό νομίζω ότι περισσότερο μπερδευτήκανε παρά στρώσανε. Με καλάθι και με... Θα λείψει και να μείνω καλάθις. Και κυρίως με τον Παπαγιάννη νομίζω ότι θα μπερδευτούν εκεί στα ψηλά. Οπότε... Ξέρεις, δια της ατόπου πηγαίνω στο ότι μπορεί να τρυπώσει κυρίως η Παρτιζάν και δευτερευόντως και ο Ερυθρός Αστέρας. Μάλιστα. Βασκόνια, Λάσο. Όχι, δεν νομίζω. Κοίταξε να σου πω κάτι, ο Λάσο νομίζω ότι πλέον κάποια στιγμή, δεν είμαι αστυνομία προπονητικής, αλλά κάποια στιγμή πρέπει να καταλάβεις ότι, ρε παιδί μου, και σε ξεπέρασε η ζωή και εν πάση περιπτώσει ζήσε να το χαρείς τώρα, μην μπλέκεις με πράγματα. Δεν νομίζω ότι βοήθησε δηλαδή και ιδιαίτερα την Bayern, προφανώς και είναι ένας τεράστιος προπονητής. Νομίζω ότι τώρα πλέον δεν είναι τόσο μάχημος όσο ήταν πριν το πρόβλημα υγείας. Για να δούμε, και ξεκινάει γαμότο τώρα που ξεκινάει και το Conference League αύριο. Γίνεται, κάθε Πέμπτη θα γίνεται χαμός. Αν να βλέπεις μπάσκετ μες στον πανικό, γιατί θα έχει 30 τόσα παιχνίδια έχει αύριο. Και θα έχει κάθε Πέμπτη τώρα. Ναι, γενικώς θα γίνει γλέντι, γι' αυτό βάζουμε και Τετάρτη αγώνες στην Ευρωλίγκα. Πια στα αυγό και κούρεψο θα έχουμε, σκέψου ότι μόνο στο μπάσκετ έχουμε 9 ομάδες που παίζουν. Ναι, ρε, 9 ελληνικές ομάδες παίζουν Ευρώπη. Δηλαδή κάπου και εγώ χάνω την μπάλα που υποτίθεται ότι κάνω το ρεπορτάζ. Πόσο μάλλον ένας που θέλει να δει αγώνες. Δεν ξέρω και προσπαθείς να θυμηθείς περσινά και προπέρσινα μάτς και το μυαλό σου πλέον δεν δουλεύει έτσι. Και μπορεί να θυμηθείς το μάτς του 92 γιατί τότε ήσουν μικρός και τα θυμάσαι απ' έξω. Και ήταν ένα μάτς την Πέμπτη και περιμέναμε πώς και πώς, ρε φίλε. Τώρα ας πούμε την Πέμπτη πρέπει να κάτσεις από το πρωί στο βράδυ στην τηλεόραση, να μην κάνεις τίποτα. Ναι. Ποδόσφαιρο μπάσκετ. Δεν μου λες προγνωστικά για τις εκλογές τι έχουμε? Λύσαξες προγνωστικά. Μα πες το τώρα τι. Θα είναι ο πρώτος ο Νίκος την Κυριακή. Τι βλέπω. Δεύτερος ποιος θα είναι, τον πρώτος το ξέρουμε. Μπορεί και ο Γερουλάνος, μάλλον ο Δούκας. Έχει μειωθεί διαφορά. Κάποιες δημοσκοπήσεις έχουν και το Γερουλάνο δεύτερο. Υπάρχει και μια φημολογία και το ότι είναι δεύτερη Άννα. Η Διαματοπούλου θα δούμε. Και στο δεύτερο γύρο. Εξαρτάται εσύ. Αν πάνε να ψηφίσουν 50 ή 500.000 είναι πολύ μεγάλη διαφορά. Αν έχει πολύ μεγάλη διαφορά να δουλεύει όπως και με τον Παπαδρέου στις προηγούμενες εκλογές θα το πάρει. Αν δεν, θα είναι δύσκολο. Όσοι μείνουν πίσω θα στηρίξουν ένα δουλάκι θα στηρίξουν. Τον δεύτερο είναι μπερδεμένο πολύ. Ναι. Είναι μπερδεμένο. Αύριο το ξεμπλέκουμε. Αύριο, χαιρετώ σας. Θα ψηφίσετε παρεπιπτόντως? Θα ψηφίσετε? Εγώ? Ναι. Εννοείται. Άρεσες. Ρώτα με και αν διψάω. Έλα. Τι? Ρώτα με λέω και αν διψάω. Άντε. Φιλάκια, γεια.